Καλησπέρα, είμαστε εδώ με το Monsieur Minimal ή για τους φίλους και γνωστούς Χρήστο Τσιτρούδη. Τσιτρούδη. Είναι δύσκολο να το πεις, το καταλαβαίνω. Όλο έχω ένα θέμα με αυτά. Τάφ σίγμα τάφ ρο. Τέλεια. Θα ήθελα να ρωτήσω αρχικά από πού προήλθε το Monsieur Minimal. Η πιο κλασική ερώτηση, πιστεύω όλοι. Λοιπόν, θα σου πω και την κλασική απάντηση πλέον, γιατί πλέον έχει κατοχυρωθεί, είναι το γεγονός ότι η μουσική που ήθελα να γράψω εξ αρχής ήθελα να είναι απλή, με την έννοια ότι ξέρεις, να είναι πιο άμεση στο ευρύ κοινό, γι' αυτό και το minimal. Και το μεσαίο είναι ότι πάντα ήθελα να είμαι κύριος και το συνδύωσα κύριος και απλή μουσική, κάπως έτσι. Τέλεια, τέλεια. Έναν άνθρωπο λοιπόν εδώ που έχει αποφασίσει να αφιερώσει τη ζωή του στη μουσική, έτσι. Ναι, μετά από κάποια πράγματα που προηγήθηκαν, αποφάσισα να ασχοληθώ με τη μουσική. Κοίταξε, είναι φάση επιλογής. Αν καταλάβεις κάποια στιγμή ότι αυτό θέλεις να κάνεις και αυτό μπορεί να έχει κάποια ανταπόκριση, έστω και μία μικρή ανταπόκριση, μπορείς να το κυνηγήσεις. Είναι κάπως σαν τις ευκαιρίες που σου δίνονται στον καθένα. Εγώ είδα ότι αυτό μου αρέσει, αυτό αγαπάω, από μικρός θέλω να το κάνω, απλά έπρεπε να κάτσει κάτι. Έτσι έκατσε κάποια στιγμή και για μένα ένας διαγωνισμός, διακρίθηκα από εκεί, το κυνήγησα και βγήκε το πρώτο άλμπουμ, το δεύτερο, το τρίτο και τώρα συνεχίζω. Τρίτο σου άλμπουμ λοιπόν, το Minimal to Maximal, όπως έχεις πει και ο ίδιος, είναι ένα soundtrack για τις 4 εποχές. Ναι, το Minimal to Maximal είναι ένα διπλό άλμπουμ, το οποίο έτσι όπως το είχα στο μυαλό μου, το αίσθησα σαν ένα soundtrack για 4 εποχές. Δηλαδή, τι άλλη μουσική θα θέλεις να ακούσεις το χειμώνα που είσαι πιο κλειστός, που υπάρχει μια σε εισαγωγικά μελαγχολία λόγω καιρού, λόγω κλίματος και όλων των γεγονότων, και άλλη μουσική όταν έρχεται ο ήλιος, η άνοιξη, το καλοκαίρι, το φθινόπωρο και όλα αυτά. Σίγουρα, συμφωνώ απόλυτα σε αυτό. Έτσι νομίζω ότι είναι και η μουσική, είναι θέμα διάθεσης. Κάπως έτσι πάει. Είναι κάποιο κομμάτι στο οποίο έχεις αδυναμία? Έχω αδυναμία ανάλογα με το αντίστοιχο, με κάθε άλμπουμ. Στο κάθε άλμπουμ ένα αντίστοιχο κομμάτι, δηλαδή στο Lollipop έχω αδυναμία στο Beautiful, στο Pasta Floor έχω αδυναμία στο Cold Girl και στο Minimal to Maximal, επειδή είναι διπλό το CD, έχω δύο αδυναμίες. Έχω μία στη δεύτερη πλευρά που είναι το Candy Face και στην πρώτη παλεύω ανάμεσα στο Bitter και στο Childish. Ακόμα δεν το έχω βρει. Κάποιο project αυτή την περίοδο? Κάποιο project αυτή την περίοδο. Το τελευταίο single τώρα ακόμα, το προηγούμενο καλοκαίρι κυκλοφόρησε ένα single Summer Lovers με ένα βίντεο κλιπ. Θα τρέξω ακόμα λίγο γι' αυτό με κάποια remixes που θα κυκλοφορήσουν πάλι επίσημα και ετοιμάζω και ένα καινούριο κομμάτι το οποίο δεν ξέρω αν προλάβω να το βγάλω αυτό το καλοκαίρι, ίσως στη διάρκεια του καλοκαιριού και λίγο προς το τέλος. Και ετοιμάζω κάποια κομμάτια για το επερχόμενο άλμπουμ, αλλά χαλαρά. Σιγά σιγά, ναι. Χαλαρά. Ωραία. Κάποιος ξένος καλλιτέχνης με τον οποίο θα ήθελες πολύ να συνεργαστείς? Σε αυτή τη φάση είμαι λίγο τυχερός, γιατί μου κάτσε να συνεργαστώ με έναν καλλιτέχνη που θαύμαζα, με την έννοια θαύμαζα την εξέλιξή του από μικρός, δηλαδή με το Moby, όπου έκανα το opening act στη Θεσσαλονίκη πριν 3 χρόνια. Τώρα θα είναι πολλά τα ονόματα που θα ήθελα. Δηλαδή θα ήθελα πάρα πολύ να παίξω με Ben and Sebastian μαζί με Jens Lekman, με JJ Johansson, άλλα ονόματα που είναι τώρα που βγαίνουν, είναι πολλά. Αυτή τώρα κράτα αυτούς που σου είπα. Αν και πιστεύω ότι και ο Moby είναι... Καλά, ναι, ο Moby είναι... Τώρα πάει σε φάση πιο θρυλικό, γιατί έχει μεγαλώσει ο Moby, δεν είναι και τόσο φρεσκαδούρα όλα αυτά που κάνει, αλλά παραμένει ο Moby, γιατί έχει περάσει σε όλα τα στάδια της μουσικής. Εμένα αυτό είναι που μου αρέσει, γι' αυτό προσπαθώ και μου αρέσει και κάνω κι εγώ. Θα ήθελες να σε χαρακτηρίσουν τραγουδιστή, στιχουργό? Κάνω τα πάντα, δηλαδή, αν μπορούσα σε εισαγωγικά να χαρακτηρίσω κάτι, είναι μουσικοσυνθέτης. Από εκεί και πέρα τραγουδάω και τα κομμάτια μου, ερμηνεύω τα κομμάτια μου, γράφω και μερικούς
ένα μεγάλο ποσοστό των στίχων, γιατί με βοηθάνε και διάφοροι φίλοι. Ξέρεις, αναλαμβάνω το δημιουργικό κομμάτι. Δηλαδή δεν μ' αρέσει, δεν θεωρώ ότι αυτός που ερμηνεύει κάτι θεωρείται τραγουδιστής ή τέτοιο, είναι απλά ερμηνευτής. Τώρα μου αρέσει όλο το δημιουργικό κομμάτι της σύνθεσης, της παραγωγής, της εκτέλεσης, της ερμηνείας, όλο. Στο ξεκίνημα ένας καλλιτέχνης αναγκάζεται να κάνει πολλές υποχωρήσεις. Γενικά, εσύ αναγκάστηκες ποτέ να περιορίσεις κάποια πράγματα ή να περιοριστείς εσύ ο ίδιος κάπως? Όχι, δεν αναγκάστηκα να κάνω, γιατί εγώ άρχισα να κάνω μικρά πράγματα, άρχισα σιγά σιγά, οπότε και μπατζετικά τα δικά μου τα πράγματα ήταν μικρά, οπότε δεν χρειαζόταν να κάνω τεράστιες εκχωρήσεις. Σίγουρα στην αρχή όταν άρχισα και ήθελα να απευθυνθώ σε κόσμο, έκανα κάποια πράγματα πίσω, αλλά όχι σε φάση ποιότητας, γιατί η μουσική μου ήταν αυτό είχα να δώσω. Δηλαδή δεν μπήκα στη διαδικασία να διασκευάζω 10-20 κομμάτια για να τα παίζω στο live για να διασκεδάζει ο κόσμος. Εγώ ήθελα να παρουσιάσω αυτό που ήθελα να παρουσιάσω. Και τώρα αυτό κάνω και προσπαθώ να το κρατήσω. Δεν με ενδιαφέρει δηλαδή να κάνω κάτι άλλο για να κρατηθώ σε εισαγωγικά στο μουσικό χώρο, δηλαδή να πω ότι θα βγαίνω και θα λέω διασκευές ή κάτι άλλο που δεν εκφράζει. Αν αρχίσει να συμβαίνει αυτό, καλύτερα να σταματήσω να ασχολούμαι με αυτό που κάνω. Σίγουρα. Γενικότερα πιστεύεις στην εξέλιξη της ελληνικής μουσικής σκηνής? Εξαρτάται τι εννοείς ελληνικής μουσικής, της έως τώρα μουσικής ελληνικής βιομηχανίας που υπάρχει και σε πλειοψηφία ισχύει με το λαϊκό pop, το house, ηλίθιο pop και όλο αυτό τέλος πάντων που θέλει να προβάλλει η μουσική βιομηχανία, δεν πιστεύω, δεν με αφορά και εντάξει, καλώς ή κακώς το ακούνε αυτό στην Ελλάδα. Υπάρχουν και κάποια άλλοι νέα παιδιά και λίγο μεγαλύτεροι τέλος πάντων που προσπαθούν να κάνουν κάτι που προσεγγίζει άλλες αισθητικές. Σε αυτό το πράγμα πιστεύω και τους δικαιώνονται και σε μία μερίδα. Κάποιοι αναγνωρίζονται στο εξωτερικό, κάνουν και live στο εξωτερικό, κάνουν και κάποιες κινήσεις εδώ πέρα, κάνουν αυτό που θέλουν τέλος πάντων και εντάξει, αν η ερώτηση έχει να κάνει αν η ελληνική κοινωνία μπορέσει κάποια στιγμή να τους ταμίσει αυτό το πράγμα, νομίζω ποτέ. Η ελληνική κοινωνία είναι καταδικασμένη απόλυτα. Στη συγκεκριμένη φάση, δεν ξέρω αν γίνει κάτι τέλος πάντων, σε όλα τα στάδια, όχι μόνο μουσικά, πολιτιστικά, κοινωνικά, πολιτικά, τα πάντα. Η αντίδραση του κοινού σε επηρεάζει? Δηλαδή, αν είναι παγωμένη, θα σε επηρεάσει ψυχολογικά εκείνη τη στιγμή ή απλά θα προσπαθήσεις και πάλι θα είσαι ο εαυτός σου? Κοίταξε να δεις, όταν βγαίνεις να παίξεις, απευθύνεσαι σε κόσμο. Ο κόσμος θα σου δώσει το κάτι παραπάνω στο live ή σε ένα DJ set για να ξεκλειδωθείς και να τους δώσεις και εσύ το κάτι παραπάνω. Εννοείται ότι θα φροντίσεις αυτό που κάνεις να το κάνεις όσο καλύτερα μπορείς, γιατί σε εισαγωγικά δεν θεωρώ τον εαυτό μου διασκεδαστή, γιατί σου είπα ότι δεν κάθομαι να πω χάζω διασκευές για να κάνω τον διασκεδαστή. Θα προσπαθήσω αυτό που κάνω να το κάνω όσο καλύτερα μπορώ, με την καλύτερη αισθητική, καλύτερη ποιότητα ήχου, να είμαι εγώ καλός πάνω σε αυτό που κάνω. Τώρα στο DJ set είναι λίγο διαφορετικά, εκεί θα πρέπει να προσεγγίσεις, να κάνεις τον κόσμο, δηλαδή μ' αρέσει να παίζω και να βλέπω τον κόσμο να χορεύει, μ' αρέσει να βλέπω να κάθεται και να πίνει ένα ποτό και αυτό προσπαθώ να κάνω. Ωραία. Και τέλος θα ήθελα να κλείσουμε με ένα γνωμικό που αγαπάς ή κάποιο μήνυμα που θα ήθελες να περάσεις, είναι και έτσι οι εποχές αυτή τη στιγμή? Live your life. Live your life, ξέρω εγώ, εντάξει. Live your life. With love. Γιατί η αγάπη... Καλά, ναι. Δεν είναι μόνο η αγάπη, αλλά σίγουρα η αγάπη σε μια δύσκολη τέτοια περίοδο θα δώσει περισσότερη ψυχολογική ανάταση στο να κάνεις πράγματα. Τώρα από εκεί και πέρα δεν είμαι καλός στα αγγλικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, πολύ για τον χρόνο και για όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. DJ set με Σκέ Minimal εδώ στο live, 11 η ώρα. Το ξημέρο